θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίας αυτού. Γνωρίζω και τον πατέρα Παΐσιο. Πάω στο Γενόδος, πάω στο Κενίκιο εκεί πέρα. Είμαστε 3 άτομα. Πώς μπορεί να πάω κι εγώ τις γραμμές της δικές του? Δεν μπορώ. Είμαι ανάξιος, αμαρτωλός. Και περιμένω. Μπροστά ένας γεμάτος κύριος εκεί, με τη σειρά να πάει μέσα, μετά είμαι εγώ και πίσω ένα παλικάρι. Μπήκε μέσα ο κύριος ο γεμάτος, βγήκε εκεί και είναι σειρά να πω μέσα. Βλέπω με ένα σπρώξιμο και περνάει ένα παλικάρι, με έσπρωξε και μπήκε μέσα. Ούτε να παρηγομήσω, να πω γιατί κάτσε εγώ είμαι. Όχι. Πού βρίσκομαι? Βρίσκομαι σε έναν Άγιον άνθρωπο. Πώς θα παρουσιαστώ εγώ? Τι θέλω, σήκω φύγε, άμα του έλεγα το παιδί μου. Ότι κάτι να πάω πρώτο. Όχι, εδώ. Εγώ ήρθα να πάρω μάθημα. Όχι να είμαι Άγιος, να πάρω μάθημα με έρθω για αυτούς οι οποίοι παρέστησαν Θεό και ανθρώπους. Αυτοί που θυσιάστηκαν με ταπείνωση να πάρω μάθημα. Δεν μιλάω. Μόλις μπήκε αυτός, μπήκε έξω μέσα. Έτσι μπήκε λέει έξω. Μόλις πήγε το χέρι και έφυγε. Μου λέει, πάτερ, τι είναι παιδί μου? Θα μου πει, λέω, ότι μήπως παραξηγήθηκα. Θα μου πει συγγνώμη. Όχι. Μου λέει, μόλις πήγα μέσα, τι θες εδώ? Δεν ήρθε να σαλνώ πάλι λίγο έξω. Εμένα δεν ήξερε ο Άγιος Παΐσιος. Δεν μου το με είδε έξω που ήμουν εγώ. Με την αλήθεια. Και λέει, βγες έξω εσύ. Είναι ο Γιώργος Νεκτάρονας μέσα. Εγώ όμως το άκουσα αυτό, μπαίνω μέσα. Πάω εγώ να καημένος, αφού θέλω να δείξω και εκείνο που πρέπει να σου μοιάσω και εγώ. Και να πήγε και τώρα λέω, Γιώργο, Άγιε του. Σούτ μου λέει, φύγε πάμε, φύγε πάμε. Ποιος θα να κάνω εγώ ήρθα, ποιος θα του με έκανα για να πω. Σήκω απάνω μου. Τι θέλεις από μένα? Τι να πεις? Όχι, εσύ είσαι ιερέας. Εγώ είμαι καλόγερος. Μοναχός. Σας παρακαλώ, όχι, δεν θα πεις στο χέρι μου. Τι θες? Ήρθα να πάρουμε εσείς. Εσύ μου, πάρε το κομμασχήνι μου εδώ πέρα. Του λέω, γέροντά μου, του λέω, να φιλείς το χεράκι σας ή θα δώσω καιρό. Όχι, μου λέει, εγώ θα σου φιλείς το χέρι. Πραγματικά. Και μου έδωσε την εντύπωση και μου είπε, θέλω εγώ την ευχή σου.